Πήρε τηλέφωνο μια καλή καλόγρια. Έχουμε σήμερα Πέμπτη. Θα με πήρε τη Δευτέρα που μας επέρασε. Και μου είπε, στην Ελλάδα είναι η καλόγρια αυτή, σε έναν καλό μοναστήρι, έβρεξε και εκεί πάρα πολύ και η καλόγρια αυτή ήταν υπεύθυνη από τη γερόντισσά της να προσέχει τα γίδια και να ταΐζει τα ζώα της μονής. Είχαμε, λέει, λίγα κοτόπουλα και καμιά εικοσαριά γίδια. Και της είπε και η ηγουμένη, της λέει, αδερφή, να πουλήσουμε μερικά γίδια. Είναι πολλά, λέει, σε ένα μοναστήρι θέλει τώρα 20, της λέει, γίδια να σε κάνουμε βόσσενα. Αφού δεν προλαβαίνει να τα ταΐσεις. Και σκεφτόμαστε, λέει, να τα δώσουμε σε διάφορους ανθρώπους που βοηθούν κατά καιρούς στο μοναστήρι και να κρατήσουμε μόνο 2-3 για το γάλα. Κοίτα, λέει, το τέλος μιας αγρυπνίας που έκαναμε, επειδή κοιμήθηκα 2-3 ώρες, αλλά, λέγε, συνήθισα τα ζώα η ώρα 5:30, πριν να μπούμε στην ακολουθία, να πηγαίνω τα ταΐζω. Έβαλα το ρολόι, λέει, 5:30 ώρα, ήμουν στον δρόμο, πήγα, λέει, στο στάβλο, έπιασα σανό και τροφές να πάρω στα κοτόπουλα και ιδιαιτέρως στα γίδια. Λέει, καταλάβαμε λόγω της αγρυπνίας ότι οι βροχές ήταν τόσο πολλές. Κατέβησε, λέει, ένα νερό το δρομάκι που πηγαίναμε προς το Μαντρί, γέμωσε λάσπες και να γλιστρήσεις ήταν επικίνδυνο και να πατήσεις μέσα να μην βγεις από τις λάσπες. Πω, λέει, πώς θα πάω τώρα στα γίδια. Καλά, είπαμε με την γερόντισσα, να μην κρατήσουμε τίποτε, καλέ. Να τα σφάξουμε και άλλα να τα δώσουμε. Και αμέσως, λέει, νιώθω σε απόσταση 2-3 μέτρα μια ολοφώτινη παρουσία μιας γυναίκας, η οποία έστεκε 1 μέτρο πάνω από τη γη. Γυράζω και την βλέπω, ποια είσαι, της λέει. Ενώ, λέει, ήταν ντυμένη σαν καλόγρια, από πάνω της είχε ένα φωτεινό χιτώνα, ολόλευκο, έλαμπε. Είμαι η Αγία Γερόντισσα Γαλακτεία. Δεν με κατάλαβες? Γερόντισσα, μα πώς εντύθηκες έτσι, της λέει. Εσύ μια ζωή σου μες στα μαύρα. Έτσι είμαστε εδώ πάνω, μες στη δόξα του Θεού. Άκουσε, κόρη μου, να πας να ταΐσεις τα γίδια. Μα πώς θα πάω, Γερόντισσα? Δεν βλέπεις τη βροχή, τι λάσπη είναι κατέβασε. Της λέει, πού είναι τη λάσπη? Να, μην βλέπεις εσύ, της λέει, που είσαι Αγία και στέκεις στον αέρα. Εγώ δεν μπορώ να σταθώ στον αέρα, αν έχω σώμα. Λοιπόν, της λέει, παιδί μου, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και έκαμε το χέρι της ένα έτσι, λέει, και οι λάσπες πήγαν δεξιά και αριστερά, λες κι ήταν ο Μωυσής που άνοιξε την ερυθρά θάλασσα. Και της λέει, πέρασε, κόρη μου. Δεν έμαθες ακόμα να μας επικαλείσαι? Γιατί είμαστε στον ουρανό και εμείς και οι Άγιοι Άγγελοι. Εσείς να μας καλείτε συνεχώς και στα πιο μικρά σας, να σας βοηθήσουμε. Συγκινήθηκα, λέει. Ευχαριστώ, Γερόντισσα. Να το πω αυτό που μου συνέβη, όχι μόνο στο μοναστήρι σου. Θα βρεις μερικούς που τους ακούει όλος ο ντουνιάς και να τους το πεις και να το πούν. Και τώρα κάνω υπακοή. Λοιπόν, η αδελφούλα εξεθάρεψε με τη γιαγιά.
Και της λέει, και εμείς που σκεφτόμαστε, της λέει, να σφάξουμε μερικά γίδια και άλλα να δωρήσουμε, όχι μόνο δεν θα σφάξετε τα 20 γίδια, αλλά όσοι έχετε 20 θα τα κάνετε 40. Όσοι έχετε 2 θα τα κάνετε 4. Όσοι έχετε 4 θα τα διπλασιάσετε να τα κάνετε 8. Μα τι λες, γερόντισσα, τα 20 δεν προλαβαίνω και θα κάνω 40. Και τώρα πώς θα τα προλάβεις? Ποιος έδιωξε τα χώματα και τις λάσπες? Εσύ? Θα με καλείς εμένα. Καλά, γερόντισσα, θα κατεβαίνεις από τον ουρανό και θα μου καθαρίζεις κάθε μέρα? Μάλιστα, παιδί μου. Φτάνει με ανοιχτή καρδιά να με καλείς. Και εμέναν και άλλους, όχι μόνο εμένα. Διότι από εδώ και πέρα, κόρη μου, της είπε, ο κόσμος ως τώρα στα μοναστήρια έπαιρνε χρήματα, φαγόσιμα, φρούτα, τυριά, ό,τι παρήγαγε ο καθένας, από ευλάβεια. Να πάρω στο μοναστήρι, λες, θα είναι Νικόλα, ό,τι παράγω. Από εδώ και πέρα δεν θα σας φέρνει κανείς. Κανείς. Για κάποιο διάστημα θα τρώτε μόνο με ό,τι έχετε, ό,τι παράγετε. Ούτε ηλεκτρικό, ούτε καύσιμα θα υπάρχουν. Της είπε. Μα τι λες, γερόντισσα, γι' αυτόν πρέπει να αυξήσετε τα γίδια και να το πεις σε αυτούς που μιλούν. Να το πούν και ο καθένας σας αναλάβει τις ευθύνες του. Της λέει, καλά, γερόντισσα, μου άρεσε πολύ αυτή η καλόγρια. Είχε μαγκιά πνευματική. Λοιπόν, γυρνάει και της λέει, καλά, της λέει, τα λες εσύ από τον ουρανό, αλλά ξέρεις τι δύσκολο πράγμα είναι να μεγαλώσεις 40 γίδια? Ξέρω, της λέει, αλλά ξέρεις τι εύκολο είναι να μεγαλώσεις με τη βοήθειά μας? Ναι, γερόντισσα, θα μας βοηθάτε στις δουλειές και στις λάσπες. Όταν θα πάω στο στάβλο να πάρω σανό, και τα σανά, έτσι μου είπε, κάμια εντύπωση που το είπε στο πληθυντικό, τα σανά θα είναι μόνο για τα 10. Τα άλλα 30 δηλαδή θα πεινάσουνε, αφού δεν θα μας φέρνει και κανείς. Δεν θα υπάρχει αυτοκίνητο ηλεκτρισμός, δεν θα υπάρχει νερό τρεχούμενο. Λοιπόν, τι λες δηλαδή, πώς θα ταΐσουμε με πόσα σανά θα ταΐσουμε εμείς αυτά τα ζά? Και τι της είπε η γερόντισσα? Άκουσε, κόρη μου, θα έχετε στο στάβλο 4 μπάλες σανό. Θα πας τη μια ημέρα και θα πιάσεις τη μία. Θα ταΐσεις τα ζώα σου. Τη δεύτερη ημέρα θα πάρεις την άλλη μπάλα. Θα ταΐσεις τα υπόλοιπα. Και εκεί που θα αρχίσεις να σκέφτεσαι, θα μας τελειώσουν τα σανά και θα πεθάνουνε τα ζά, εμείς και οι άγγελοι σας, τα 2 που θα μείνουν σανά θα τα κάνουν 22. Από εδώ και πέρα, στις δύσκολες μέρες που έρχονται, δεν θα ζήσετε με τη λογική του αιώνος τούτου, αλλά με την ευλογία και την πίστη. Φτάνει να μας επικαλείστε εμάς με πίστη. Συγγνώμη, της λέει, μια τελευταία ερώτηση, γερόντισσα Γαλαχτία. Μόνον τα σανά θα αυξάνονται? Όλα, παιδί μου, όλα. Θυμήθου τον προφήτη Ηλία. Θα ζήσετε ευλογημένες μέρες. Και ας μην υπάρχει πολλή τεχνολογία προς στιγμής. Μετά θα αποκατασταθούν όλα. Αλλά πρέπει να δώσετε εξετάσεις, τι πίστη έχετε. Ακούτε? Δηλαδή προς στιγμής θα ταλαιπωρηθεί και το στομαχάκι μας και η καρδούλα μας και ο φόβος μας, για να δει ο Θεός την εμπιστοσύνη μας σε Αυτόν και μόνον σε Αυτόν, στους Παναγία, μητέρα Του και μητέρα μας, στους Αγίους και στους Αγίους Αγγέλους. Ξεκινάτε από τα τώρα.
εκπαιδευτείτε και εσείς και τα παιδιά σας. Δεν είναι τα πολλά. Και θα με θυμηθείτε. Και εμένα να με ξεχάσετε. Τη γερόντισσα Γαλακτεία, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, όλους τους Αγίους Αγγέλους και όλους τους Αγίους, δεν θα τους ξεχάσετε. Γιατί ο ελαιόν και τρέφον και συντηρώντα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός, πλούσιοι επτόχευσαν και επίνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ου και λατωθήσονται παντός αγαθού. Όλα αυτά, βρε, θα τα ζήσουμε. Τώρα περνούμε δοκιμασίες σε όλα τα επίπεδα. Και τα παιδιά μας θα τα φροντίσει η Παναγία μας και τους μεγάλους. Εδώ θα φροντίσει για το φάγομεν και πίομεν. Δεν θα φροντίσει την ψυχούλα των παιδιών μας, αλλά δες, πως είπε εκείνη η μεγαλομάτα κυρία που ήρθε και έκατσε εδώ προηγουμένως, θα πω των παιδιών μου, λέει, να μάθουν να μιλούν και να ομολογούν. Και αν είναι μικρούγια, ο άλλος από εδώ, ο Αρκατζίτης, ο Κύπρος τι είπε, στα μικρά να βάλουμε φίλτρα. Να τα μάθουμε από τώρα την ποιότητα. Όταν κάνεις έναν παιδί που αγαπά την ποιότητα, στο φαΐ, στη μουσική, στη ψαλμοδία, στην προσευχή, στη γυμναστική, στο διαδίκτυο, να ψάχνει να βρει την ποιότητα. Αυτό το παιδί